Αφενός για την μισάωρη καθυστέρηση, αλλά οι καθυστερήσεις πάντα υπάρχουν στην ζωή. Πιστεύουμε ότι στη συνέχεια θα επιταχύνουμε, όπως γίνεται συνήθως στην Ελλάδα, και θα το πάμε σε σιρτάκι και θα τελειώσουμε κανονικά. Ο Υπουργός Άγγελος Συρίγος απολογείται. Μου εξομολογήθηκε ότι θα ήθελε πάρα πολύ να είναι σήμερα εδώ, αλλά μείζον λόγος τον οδηγεί στη Μεσσηνία. Επίσης η Εύα Τσαροπούλου, που έβαλε πολύ πλάτη σε αυτή την εκδήλωση, και αυτή θα το ήθελε ακόμα πιο πολύ, για μείζονες λόγους δεν θα είναι εδώ. Όλα αυτά βέβαια μαθεύτηκαν μόλις χθες το βράδυ, και επιστράτευσα, όπως κάνω συνήθως, την γυναίκα μου να αντικαταστήσει την κυρία Τσαροπούλου, και την ευχαριστώ και παίρνει το λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Okay. Υπουργέ, κύριε Αλκιδιάδη Στεφανή. Εκπρόσωπε του Αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας Ταξίαρχε κύριε Χριστοφιλόπουλε, Πρόεδρε της Ένωσης Αποστράτων Αξιωματικών Αεροπορίας Ταξίαρχε κύριε Τζαβέλα, λάθος με συγχωρείτε, Τέραρχε κύριε Τζαβέλα, Πρόεδρε της Αεροπορικής Ακαδημίας της Ελλάδος Τέραρχε κύριε Αλεξόπουλε, πρώην Πρόεδρε του Συνδέσμου Αποφύτων Σχολής Ικάρων Τέραρχε κύριε Γεωργούση, επίσημα αρχηγοί, ακαδημαϊκοί, στρατηγοί, πτέραρχοι. Αγαπητές κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Κέντρου Αριστείας Ακρόπολης σας καλωσορίζω στην σημερινή εκδήλωση. Μια εκδήλωση αφιερωμένη στη γυναίκα που σε όλες τις εποχές, μέσα από αντίξωες και άνισες συνθήκες, αγωνίζεται να συμφιλιώσει τις απαιτήσεις που της επιβάλλουν η φύση και ο κοινωνικός της ρόλος. Και αν οι πόλεμοι σκορπίζουν τον πόνο και την καταστροφή σε χώρες δίπλα μας ή λίγο πιο μακριά μας, έχουμε κι εμείς καταθέσει και καταθέτουμε το δικό μας μερίδιο αίματος και πόνου για τα ιδανικά της πατρίδας μας. Οι δικές μας γυναίκες, οι δικές μας μανάδες, οι δικές μας σύζυγοι έχουν δώσει ένα κομμάτι του εαυτού τους, των σπλάχνων τους και της καρδιάς τους για αυτή την πατρίδα. Έζησαν και ζουν βαθιά τον ανίποτο πόνο, την αδιάκοπη θλίψη, αλλά στέκονται όρθιες, σαν τις αρχαίες Σπαρτιάτισσες, έχοντας επιτάσει τα καμάρια τους. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Πρόεδρο του Κέντρου Αριστείας, κύριο Αναστάσιο Πασαρά, να λάβει το βήμα για ένα χαιρετισμό. Είναι πάνω από ένας μήνας. Εκδόσεις Αρμός, Κέντρο Αθήνας, τέλος Γενάρη, βιβλιοπαρουσίαση του βιβλίου της Βίκης «Γιατί ψυχανάλυση, κύριε Ιωσοφάτ». Καθόμαστε με τη Λίνα, τη γυναίκα μου, και τη φίλη μας την Εύα Τσαροπούλου. Πολύς ο κόσμος. Πρότεινα να φωνάξουμε τη Βίκη για ένα ποτήρι κρασί. Της το χρωστούσαμε, γιατί με το πολύ της τρέξιμο δεν προκάναμε να της το προσφέρουμε στα συνέδριά μας, που συντόνισε ούτε στους Δελφούς ούτε στο Μιστρά. Αυτή τη φορά το προκάναμε. Και πάνω στο δεύτερο ποτήρι πετάω με αφέλεια: κορίτσια, ποιους να τιμήσουμε στη φετινή γιορτή της ημέρας της γυναίκας? Πολύ καλό είναι να τη συνδυάσουμε με την ετήσια συναισθίαση του κέντρου. Είχαμε πραγματικά πολλά πρόσωπα και σπουδαίες γυναίκες να τιμήσουμε, αλλά κουβέντα στην κουβέντα, επηρεασμένη και από τα πολλά τραγικά συμβάντα το 2023, όλες και όλοι συμφωνήσαμε. Να, αυτές οι γυναίκες, μανάδες και σύζυγοι αξίζουν πάνω από τις άλλες να τις τιμήσουμε και να τις ραντίσουμε με βάλσαμο στον πόνο της. Έτσι υπάρχθηκε η απόφαση και να είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Σεβαστές, πολυπονεμένες αλλά και πολύ πενεμένες κυρίες
Τσικλακίδη, Τουρούτσικα, Μουλά, Στεφανίδη, Ανδριαδάκη, Κωστέα, μητέρα και σύζυγος, επίσης την κυρία Μουλά, μητέρα και σύζυγος, Λικερίδη, Κουρουνιώτη, σας καλωσορίζω και υποκλεινόμαστε. Υποκλεινόμαστε επίσης σήμερα εδώ και ευχαριστούμε την Ηρώμητρα Λέξη, κόρη του πολυζωγραφισμένου πιλότου, θρύλου και ήρωα του 1940, αντισμήναρχου Μητραλέξη Μαρίνου, που την 19 Ενάτου του 1948 μαζί με τους αντισμήναρχο Πολίτη Δημοσθένη και επισμηναγό Γαλανάκο Δημήτριο κατέπεσαν στην Τίνο και βυθίστηκαν. Μαύρη μέρα για την αεροπορία τότε. Τον Ιωάννη Ντεμάγκο, γιο του Ντεμάγκου Ιωάννη, που μαζί με τον ανθιποσμηναγό Νανόπουλο Κωνσταντίνο, το οποίο η Ρίστο εν παρόδο ο πιλότος πατέρας του είχε φωνευτεί το 1941, κατέπεσαν στις 26 Γενάρη του 1962. Και την Τέρη Μπουρλίδου, εκπρόσωπο του Πανελλήνιου Συλλόγου Οικογενειών Πεσών των Αεροπόρων, κόρη του επισμηναγού Μπουρλίδη Παναγιώτη, που μαζί με τον Παπαμίχο Νικόλαο κατέπεσαν σαν αύριο, την 11η Μαρτίου του 1968. Εκλεκτοί μας προσκεκλημένοι, αξιότιμα μέλη του Κέντρου Αριστείας Ακρόπολης, κυρίες και κύριοι, σήμερα είναι η ημέρα γιορτή της γυναίκας, που γιορτάζουν μητέρες, κόρες, αδερφές, εκλεκτές σύζυγοι, σύντροφοι, δηλαδή το ωραίο φύλλο σε όλες τις ιδιότητες και αποστολές της ζωής. Το Κέντρο Αριστείας Ακρόπολης, στο πλαίσιο του σημερινού εορτασμού για τη γυναίκα, αποφάσισε να τιμήσει ιδιαίτερα τις ηρωεγένες μητέρες των προσφάτως εκλειπώντων ηρώων τέκνων τους αεροπόρων και αστυνομικών προς την αιώνια δόξα, για τους οποίους ο στρατηγός Δημήτρης Τόρβας συνέταξε το ποίημα που στη συνέχεια θα ακούσετε και αξίζει ο στρατηγός ένα ζεστό χειροκρότημα. Προσομοιώναντες τες με τη βαθιά πονημένη μητέρα για τον πρόωρο θάνατο του μεγαλύτερου ήρωα της ιστορικής εποχής, την Ολυμπιάδα μάνα του Μεγαλέξανδρου. Στο σημείο αυτό θα καλούσα την κυρία Τέρη Μπουρλίδο να απαγγείλει ένα ποίημα για τη γυναίκα. Καλύτερο. Να έχετε υγεία και τύχη. Ευχαριστώ για αυτή την τιμή, κύριε Πτεραριά. Κάθε γνωστή κοσμογονία των μύθων στην αλληγορία, σαν βασική αρχή και πρώτη, διδάσκει στους αιώνες ότι από τη σκέψη στην αυγή η φαντασία ευτερωτή να ξεχωρίσει δεν μπορεί το θηλυκό από τη ζωή. Επέταξε πολύ παλιά στον Ψιλορίτη, στο Σινά, της Ρέας άκουσε λαλιά, της έβασαν αφιλητά, σαν πρώτους ήχους ζωντανούς, σαν μουσικές από ουρανούς. Πρώτα μηνύματα ζωής και λάιδημα της χαραυγής των πρώτων αστεριών το φως, προτού ο ήλιος ο λαμπρός στείλει το πρώτο του φιλί με τη χρυσή του Ανατολή. Της Αφροδίτης η μορφή, το θεϊκό της το κορμί, έγιναν τα ιδανικά στη γυναικεία ομορφιά. Μούσες και νύμφες διαλεχτές, σε δάση και κορποταμιές, σιρήνες ακροθαλασσιές, τρεις χάριτες βιωτικές. Θεές σοφές, λαχταριστές, στου θείου Ολύμπου τις κορφές. Είναι των μύθων θησαυροί που δεν αγγίζουν οι καιροί, στέκοντας στήρευτες πηγές. Σε κάλος κι είναι κλασικές πρέσβυρες όλων των καιρών, των γυναικείων αρετών. Σ' όλους τους τόπους τους καιρούς, ο ελληνικός καθάριος νους
ετοίμησε εξαιρετικά τη γυναικεία προσφορά, αρχίζοντας από θεές, μούσες, ειρήνες και θνητές βασίλισσες και λαϊκές για ομορφιές και για αρετές. Του Παρθενώνα η αρχοντιά, της Άρτεμις τα ιερά, όλη τη σειρά Σιναή, της Αφροδίτης η μορφή, της Δήμητρας μητρός το βιός, της Περσεφόνης ο ανθός, μα και της Παναγιάς το φως, που άναψε ο χριστιανισμός. Γυναικονίτες ανοιχτοί να επισκέπτονται οι πιστοί, από όλες τις γωνιές της γης. Αιώνια προσφορά τιμής σε μάνες, κόρες και κυρές του σήμερα, αύριο και του χτες. Σ' αυτές σωρεύσαν οι θεοί την πρίκα του στην ιερή. Τη γοητεία, ομορφιά και της παραγωγής κλειδιά στα πνεύματα τα θηλυκά, σε σώματα λαχταριστά και σε μορφές ερωτικές, να συγκλονίζουν τις καρδιές και να παράγουν επί γης το αιώνιο φύτρο της ζωής. Είναι ολόγραμμα λαμπρό. Πάφησε στον κλασικισμό, ο αρχαίος κόσμος ο σοφός, με τον παραμυθιών το φως, με 7 πλευρές και 7 γωνιές και 7 κυρίαρχες θεές. 7η ήρθε η Παναγιά να ευλογήσει μια σοδιά αστήρευτης παραγωγής πνεύματος, σώματος, ψυχής. Τούτη τη μέρα της γιορτής αγάλεται η ψυχή της γης, γιατί σαν πρώτο θηλυκό με αγκαλιά τον ουρανό έδωσε του έρωτα καρπό, απάνθος αρωματικό, γεμάτο μύριους θησαυρούς, γλύκες που δεν τις πιάνει ο νους. Τούτη τη μέρα της γιορτής τιμάται η πηγή ζωής, η μάνα, η κόρη, η αδερφή, η σύντροφος, η διαλεκτή, αυτή η ατέλειωτη στοργή και αυτό το πιο γλυκό φιλί της μάνας, που κάθε ψυχή τα νιώθει σαν ουράνια ευχή, σαν ευλογία διαρκή και συντροφιά μοναδική. Σε δύσκολη ή καλή στιγμή που αυθόρμητα την προσφωνεί, τούτη τη μέρα της γιορτής είναι η ώρα της κραυγής, σε όλους της γης τους ισχυρούς, στους φαλοκρατικούς λαούς, στη φύση να σταθούν μπροστά, να τη ζητήσουν τα κλειδιά, να ειδούν τη μαγική φωλιά στα γυναικεία σωθικά, στο εργαστήρι της ζωής, της γενεσιουργού αρχής, του φύτρου με ψυχή και νου και με πνοή εξ ουρανού. Μ' αυτούς τους έπαινους αξίζει η ιστορία να στολίζει το πλάσμα με όνομα γυναίκα. Και όχι όπως του προφήτη η Μέκα, την έκρυψε μες στα σκοτάδια, να μένει η ψυχή της άδεια, σε μπούργες σκοτεινές και μαύρες, που σβήνουν τις ευώδεις άβρες, εκεί που τα άνθη της ζωής γίνονται σκεύη ειδονής. Ευχαριστώ. Κυρία Πρόεδρε, κύριε Τόρβα, σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε. Κυρία Μπουρλίδου, θερμά ευχαριστούμε. Σε αυτό το σημείο θα καλωσορίσω την δημοσιογράφο κλασική φιλόλογο, κυρία Βίκη Φλέσσα, η οποία έχοντας στηρίξει το κέντρο σε όλες τις μεγάλες του εκδηλώσεις, γυναίκα, μητέρα και σύζυγος ούσα και η ίδια, δεν θα μπορούσε, είπα να το πω, δεν είναι γραμμένο, μια γιαγιά πανέμορφη, πολύ νέα και πολύ περήφανη για το εγγόνι της. Δεν θα μπορούσα να λείπω από αυτή τη μέρα. Θα ήθελα να εκφράσω τις θερμές ευχαριστίες του κέντρου για τη στήριξη και τη βοήθειά της και να την καλέσω να πάρει το βήμα και τα ενία του συντονισμού της εκδήλωσης. Κυρία Βίκη Φλέσσα. Αγαπημένες φίλες και αγαπημένοι φίλοι, νιώθω ευγνώμων στον κύριο Μπασαρά για την τιμή και τη χαρά να είμαι σήμερα εδώ κοντά σας, για να τιμήσουμε τις μητέρες, τις συζύγους, τις αδελφές των παιδιών αυτών και να τις ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας για τα παιδιά που έφεραν στον κόσμο και που εξακολουθούν να αποτελούν ζωντανά παραδείγματα ήθους και ανδρείας. Είναι πολύ σημαντικοί άνθρωποι που βρίσκονται σήμερα σε αυτή την αίθουσα. Δεν θα μπορούσα να κάνω ονομαστική αναφορά γιατί σίγουρα θα ξεχνούσα. Θα ήθελα να παρακαλέσω να έλθει στο βήμα ο πρώην Υφυπουργός Εθνικής Αμήνης, ο στρατηγός και επίτιμος αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού,
να μας απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Στεφανίου, ο λόγος σε εσάς. Τιμή μου που είμαι εδώ μαζί σας. Με πολύ σεβασμό χαιρετώ τους επίτιμους και εν αποστρατεία συναδέλφους, χαιρετώ τα στελέχη της ελληνικής αστυνομίας, χαιρετώ τον ενεργεία κύριο ταξίαρχο, ο οποίος είναι εκπρόσωπος του αρχηγού της αεροπορίας και έχετε πολλούς χαιρετισμούς και από αυτόν, και ευχαριστώ τον κύριο Πρόεδρο για την τιμή που μου έκανε να είμαι εδώ σήμερα. Μακάρι να μην την κάναμε την εκδήλωση αυτή και μακάρι η σημερινή εκδήλωση να μην είχε το λόγο τον οποίο επιλέξαμε για να τιμήσουμε σήμερα. Και μακάρι όλοι αυτοί οι φίλοι, συνάδελφοι, συνάνθρωποι να ήταν σήμερα ζωντανοί. Αλλά δυστυχώς η ζωή είναι τέτοια που κάποιες φορές δημιουργεί τις συνθήκες και επιβάλλει κάποια γεγονότα. Οφείλουμε μια τεράστια τιμή στους ανθρώπους που έχασαν τη ζωή τους και οφείλουμε διπλή τιμή στους γονείς τους, στους συγγενείς τους, στις συζύγους που μεγαλώσανε τέτοιους ανθρώπους. Να ξέρετε, ανοίγω μια παρένθεση και λέω ότι το 2020, εάν δεν υπήρχαν τα σώματα ασφαλείας και οι ένοπλες δυνάμεις, η Ελλάδα θα είχε παρασυρθεί από την εργαλειοποίηση του μεταναστευτικού και τους χιλιάδες μετανάστες που επιχειρούσαν να περάσουν τα σύνορά μας. Εκεί, στα σύνορα, το λέω και ανατριχιάζω, όρθωσαν το ανάστημά τους οι Έλληνες αστυνομικοί, στα θαλάσσια σύνορα το λιμενικό και με την συνέργεια των ενόπλων δυνάμεων κρατήσαμε τα σύνορά μας όρθια. Και αυτός είναι ένας από τους ελάχιστους λόγους για τους οποίους οφείλουμε τεράστια τιμή στους ανθρώπους αυτούς. Και μόνο αυτό μπορώ να πω και κλείνω εδώ. Πριν σας ξαναδώσω το λόγο, θα ήθελα να πω ότι νιώθω ιδιαίτερα υπερήφανος. Στρατηγέ μας, εκπροσωπήσατε τον κλάδο του στρατού ξηράς επάξια και ρουμπόσαμε τους αεροπόρους που είναι περισσότεροι εδώ σήμερα και θερμά συγχαρητήρια γι' αυτό. Και επίσης θα πω κάτι άλλο και κλείνω. Όλοι εδώ έχουμε λόγο να είμαστε. Εκτός από έναν. Τη Βίκη. Η Βίκη όμως είναι παρούσα σε κάθε εκδήλωση των ενόπλων δυνάμεων και μάλιστα αφιλοκερδώς και των σωμάτων ασφαλείας. Και αυτό οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε. Είναι ένας άνθρωπος που μας τιμά, ένας άνθρωπος που μας σέβεται, ένας άνθρωπος ο οποίος εκπροσωπεί τον κλάδο της με τον καλύτερο τρόπο. Άρα λοιπόν είναι ιδιαίτερη η σημασία να είναι η Βίκη σήμερα παρούσα μαζί μας και την ευχαριστούμε πολύ. Να ζούμε και να θυμόμαστε τους ανθρώπους μας που έχουμε χάσει. Ευχαριστούμε θερμά, Υπουργέ μου, και προσωπικό σας ευχαριστώ, αλλά αισθάνομαι δικός σας άνθρωπος. Καταρχάς γιατί ο πατέρας μου ήταν πυροσβέστης και κατά δεύτερον γιατί ο αδελφός μου ο Σαράντος, ο οποίος γιόρταζε χθες, είναι στην πολεμική αεροπορία. Οπότε εκ των πραγμάτων είμαι δικό σας κορίτσι κι εγώ. Να προσθέσω εδώ, δεν είναι τυχαίο ότι ζητήσαμε και παρακαλέσαμε και ήρθε και έβαλε πολύ πλάτη στο κέντρο αριστείας η Βίκη. Σε ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ, είναι τιμή μου. Υπάρχει και άλλος λόγος. Έχει εγγόνια αγόρι και από τώρα δημιουργεί τις συνθήκες που θα υπηρετήσει. Είναι όπως τα λέτε, στρατηγέ μου, πράγματι. Φροντίζουμε και ο αδελφός μου φροντίζει γι' αυτό, ο Σαράντος που είναι στην πολεμική αεροπορία. Θα ήθελα να καλέσω αυτή τη στιγμή στο βήμα, παρακαλώ πολύ, τον εκπρόσωπο του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας, ταξίαρχο κύριο Χριστοφιλόπουλο, να απευθύνει και αυτός έναν χαιρετισμό, όσοι ήθιστε. Κύριε Υπουργέ, αξιότιμες κυρίες και κύριοι, αποτελεί ιδιαίτερη χαρά και τιμή η παρουσία μου στη σημερινή ιδιαίτερη ημερίδα προς τιμήν της εορτάζουσας γυναίκας και που μου δίνεται η ευκαιρία να εκφράσω τις θερμές ευχές μου τόσο προσωπικά όσο και εκ μέρους του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας, Αντιπτεράρχου Υπταμένου Δημοσθένη Γρηγοριάδη. Για την πολεμική αεροπορία, η ισότιμη ένταξη των γυναικών στις τάξεις της αποτελεί πλέον πραγματικότητα, καθώς το ποσοστό των γυναικών ξεπερνά το 17% του προσωπικού και χρόνο με τον χρόνο βαίνει αυξανόμενο. Οι γυναίκες στελεχώνουν επάξια ειδικότητες που παραδοσιακά θεωρούνται ανδρικά προπήλαια, όπως ενδεικτικά υπταμένων, μηχανικών, ελεκτών αεράμινας, οπλουργών κλπ. Ανταπεξέρχονται δε με ζήλο και υψηλό αίσθημα ευθύνης. Με δεδομένη αυτή την πραγματικότητα, η πολεμική αεροπορία εφαρμόζει όλες τις ενδεικνυόμενες πολιτικές ισότιμης αντιμετώπισης των γυναικών και λαμβάνει μέτρα και πρόνοιες
για την ουσιαστική ένταξη και ενσωμάτωση στις τάξεις της. Δίνεται ιδιαίτερη έμφαση στην αντιμετώπιση κάθε είδους ρατσιστικής συμπεριφοράς, οποιασδήποτε μορφής, μέσω της επιμόρφωσης και ευαισθητοποίησης των στελεχών της. Για τη νέα ηγεσία της πολεμικής αεροπορίας και υπό τις κατευθύνσεις του αρχηγού, η μέριμνα για το προσωπικό έχει λάβει υψηλή προτεραιότητα. Και σε αυτό το πλαίσιο είναι σε εξέλιξη η δημιουργία ανοιχτής γραμμής επικοινωνίας με τα στελέχη, προκειμένου να καταγραφούν τα προβλήματα παντός είδους και να προταθούν σχετικές λύσεις. Για τις γυναίκες της πολεμικής αεροπορίας, τούτο θα αποτελέσει μια ακόμα ευκαιρία να διατυπώσουν τους προβληματισμούς τους και να καταθέσουν σχετικές προτάσεις. Πέρα όμως των γυναικών που υπηρετούν στις τάξεις της ΠΑ, θα ήθελα να αναφερθώ σήμερα και στις γυναίκες που βρίσκονται κοντά μας, τις συζύγους και τις μητέρες, που μοιράζονται τις αγωνίες μας και το άγχος ενός δύσκολου και επικίνδυνου επαγγέλματος, που μας ακολουθούν στις συχνές μεταθέσεις και που στοικά υπομένουν τις πολυήμερες απουσίες και τις συχνά χωρίς ωράριο εργασίας. Ιδιαίτερα δε στις γυναίκες που βιώνουν την απώλεια των αγαπημένων τους. Γυναίκες, σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε για την προσφορά σας. Σας ευχαριστούμε που λαμπρύνετε και ομορφαίνετε τον κόσμο, που προσπαθείτε να τον κάνετε πιο ειρηνικό και πιο ανθρώπινο. Χρόνια σας πολλά. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ο εκπρόσωπος του αρχηγού της Ελλάδας απολογείται, αλλά σήμερα είναι μια δύσκολη μέρα για την αστυνομία. Δεν μπόρεσε να έλθει. Συνειδητοποιήσαμε όλες και όλοι πόσο δύσκολο είναι να προσεγγίσεις στο κέντρο. Θα ήθελα τώρα να σας διαβάσω τον χαιρετισμό. Επίσης δεν κατάφερε να έλθει του αξιότιμου καθηγητού του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, του κυρίου Θεοδόση Τάσιου. Και να πω πως τα παιδιά αυτά, τα οποία τιμάμε σήμερα εδώ, μέσω των μητέρων και των συζύγων, είναι παιδιά που πήραν τη σκητάλη από τους προγόνους μας, τους προγόνους ενός πολιτισμού που έχει αποδείξει ότι το ηθικό του πρόταγμα είναι «Ο θάνατος μου, η ζωή σου». Τα παιδιά αυτά το έκαναν πράξη. Και γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ και θα ακούσουμε τον κύριο Θεοδόση Τάσιο τι μας επισημαίνει. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, ορισμένες κοινωνικές ομάδες διακρίνονται για την περιορισμένη μνήμη τους έναντι των υποχρεώσεων που έχουν προς εκείνα τα μέλη τους τα οποία έδωσαν τη ζωή τους προκειμένου να προστατέψουν τα συμφέροντα της ομάδας από εξωτερικούς και εσωτερικούς κινδύνους. Αυτή δε η αχαριστία φαίνεται να οφείλεται σε αιτίες δύο κατηγοριών. Η πρώτη ενδέχεται να είναι μία ατομοκεντρική στάση που οδηγεί στην λύθη. Μια στάση αφενός επικίνδυνη για την κοινωνική συνοχή και αφετέρου απισχναντική του ατομικού συναισθηματισμού του καθενός μας. Η δεύτερη αιτιολογική κατηγορία μοιάζει δήθεν θεωρητικότερη. Μπορεί να είναι μία υποσυνείδητη έστω αμφισβήτηση των κινδύνων έναντι των οποίων θυσιάστηκαν οι συμπολίτες μας. Μια τέτοια στρεψώδικη στάση μάλιστα μπορεί να ενδύεται και έναν ιονί πολιτικών μανδύα, όπως λόγου χάριν το έολο σύνθημα «Κάτω η στρατή». Και στην περίπτωση αυτή πρόκειται για μια ατομοκεντρική στάση, ουσιαστικώς αντιλαϊκή, αφού αντιτίθεται στα εκπεφρασμένα συμφέροντα του λαού και εδώ και τώρα. Η περίπτωση του συλλόγου σας σήμερα συνιστά την κοινωνικώς υγιέστερη αντίθεση στα προηγούμενα ενδεχόμενα. Εάν, κυρίες και κύριοι, όσοι προσφέρουν ένα σημαντικό ποσό για τον εξοπλισμό της αεροπορίας ονομάζονται ευεργέτες, ποιο αντίστοιχο επίθετο θα τέριαζε για εκείνους που προσέφεραν το μέγιστο δυνατό ποσό την ίδια τη ζωή τους? Εκείνους λοιπόν τους μεγάλους ευεργέτες αναθυμάστε με ευγνωμοσύνη σήμερα. Σε εκείνον τους τεθλιμμένους συγγενείς θέλετε να συμπαρασταθείτε
και σε εκείνον τους συναδέλφους στέλνετε το μήνυμα πως όλοι εμείς έχουμε βαθιά συναίσθηση της αξίας του έργου των. Ναι, τον είχατε καθηγητή. Θα συνεχίσουμε τώρα με τον χαιρετισμό του επιτήμου αρχηγού του ΓΕΑ, πτεράρχου εν αποστρατεία, κ. Θέμη Μπουρουλιά. Γυναίκα, μάνα, σύζυγος. Απλές, κοινές λέξεις που όλοι μας χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας και που έχουν μια ιδιαίτερη σημασία και βαρύτητα, καθώς αντιστοιχούν και σηματοδοτούν τη γενεσουργό πράξη της ίδιας μας της ύπαρξης, αλλά και τον ουσιαστικότερο παράγοντα στη δημιουργία της οικογένειας, με την ξεχωριστή θέση που κατέχει στην ελληνική κοινωνία. Τραγικές φιγούρες, σε κάθε περίπτωση θανατηφόρου αεροπορικού ατυχήματος, όπου καλούνται να βιώσουν την ευνίδια απώλεια, να αποδεχθούν την απουσία των πιο αγαπημένων τους προσώπων, να πληρώσουν το δικό τους φόρο τιμής, στο ύψιστο χρέος προστασίας της πατρίδας. Ένα χρέος που ειδικά οι Έλληνες αεροπόροι έχουν τιμήσει με τον αποτελεσματικότερο τρόπο, εξασφαλίζοντας την αποτροπή και κατ' επέκταση την ακεραιότητα του ιερού αυτού τόπου. Έχοντας βιώσει επανειλημμένος στη διάρκεια της υπηρεσίας μου στην πολεμική αεροπορία την τόσο δυσάρεστη και καταθλιπτική αυτή αναγκαιότητα να έρθεις σε άμεση επαφή με τη μάνα ή τη σύζυγο φωνευθέντος συναδέλφου, αλλά και από την προσωπική μου εμπειρία που η μοίρα μου επεφύλαξε να ζήσω, το μόνο που μπορώ να καταθέσω είναι ότι οι γυναίκες αυτές είναι άξιες θαυμασμού και σεβασμού, όχι μόνο διότι καλούνται να αντιμετωπίσουν τη θυσία του αγαπημένου τους προσώπου, αλλά και για την αξιοπρέπεια και τη δύναμη που επιδεικνύουν, καλύπτοντας τον αβάσταχτο πόνο της απώλειας με την αναγκαιότητα να παραμείνουν όρθιες, στηρίζοντας τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειάς τους. Τιμή λοιπόν και υπερηφάνεια, γιατί η στάση αυτών των γυναικών αποδεικνύει ότι μέσα στην αεροπορική καθημερινότητα δεν χαλιβδώνονται μόνον οι μαχητές των εθέρων, αλλά πλάθονται και σύγχρονες σπαρτιάτισσες που καλούνται να παίξουν τον δικό τους έμεσο αλλά σημαντικότατο ρόλο στην υλοποίηση της αποστολής. Συνέχεια έχει ο χαιρετισμός του επιτήμου αρχηγού τακτικής αεροπορίας, αντιπτεράρχου εν αποστρατεία κ. Γιώργου Φασούλα. Αγαπητές κυρίες της πολεμικής αεροπορίας, σεβαστές μητέρες και σύζυγοι των ηρώων αεροπόρων μας, δεν υπάρχουν και ούτε μπορεί ποτέ να υπάρξει φιλολογική ή ρητορική επάρκεια ικανή να προσεγγίσει περιγράφοντας το συναίσθημα της οδύνης που βιώσατε εσείς και οι οικείοι σας με την απώλεια των λατρεμένων σας αετών. Ως αεροπόρος, μόνον μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι κανείς από εμάς τους υπτάμενους ποτέ δεν πίστεψε ή θέλησε να δεχθεί ότι μπορεί με την πτήση του να προκαλέσει τόσο πόνο σε αυτούς για τους οποίους πετούσε, θεωρώντας ότι κάθε απογείωση θα συνοδεύεται από λυτρωτική και ασφαλή προσγείωση. Δυστυχώς, βιώσαμε την απώλεια αδελφών μας σε αυτό το υπέρτατο λειτουργήμα προσφορά στην πατρίδα, αλλά ποτέ ως αεροπόροι δεν δεχθήκαμε ότι σταμάτησε η ζωή τόσο εξαίρετον, τόσο απότομα. Ο αεροπόρος για εμάς δεν πεθαίνει ποτέ. Απλά σεβόμενος τα ανεξήγητα και λεύσματα της μοίρας να μην προσγειωθεί, μεταβαίνει σε κάποια γωνιά του ουρανού, παραμένοντας νέος, όμορφος, λεβέντης, μέσα στην τιμημένη φόρμα πτήσεων και υπομονετικά περιμένει να ξαναδαμώσουμε. Σας αξίζουν όλες οι τιμές, κάθε ηθική και ηλική αναγνώριση από την ευγνωμονούσα πατρίδα. Είμαι όμως απολύτως βέβαιος ότι δεν μπορεί τίποτα να καλύψει το τεράστιο κενό.
Σήμερα και στο πλαίσιο της υπέροχης πρωτοβουλίας του Κέντρου Αριστείας Ακρόπολης με αφορμή τη γιορτή της γυναίκας, θεωρώ ότι η στάση ζωής σας και η διαχείριση του πόνου σας καταδεικνύει και ενισχύει την αξία και τη θέση της γυναίκας σε μια κοινωνία απόλυτης ισότητας και σεβασμού, όπως το υπερήφανο ανάστημά σας απέναντι στη χειρότερη στιγμή που μπορεί να βιώσει μάνα ή σύζυγος. Ευχόμενος δύναμη και ελπίδα για το μέλλον, εκφράζω τον απόλυτο θαυμασμό μου, τη διαχρονική μου εκτίμηση και στέκομαι σταθερά δίπλα σας. Αγαπημένες φίλες, αγαπημένοι φίλοι, ο λόγος ανήκει αποκλειστικά στα τιμόμενα πρόσωπα αυτής της ημέρας, της τιμητικής εκδήλωσης, στις μανάδες και στις συζύγους, οι οποίες καλύτερα από τον καθένα μας μπορούν να μιλήσουν για τη δική τους σημαντική απώλεια. Ευχαριστούμε, κυρία Φλέσσα. Χτυπήσατε στην καρδιά μας όλων. Τις μητέρες των παιδιών να μας πούν δύο λόγια καρδιάς, όπως θα τα έλεγαν στα ίδια τα βλαστάρια τους. Θα σας διαβάσω πρώτα ένα πολύ μικρό βιογραφικό σχετικά με το παιδί που έφυγε. Σμηναγός Ικάρων Ευστάθιος Τσιτλακίδης. Γεννήθηκε στο χωριό Γρανίτης, στον Ευρωκόπη Δράμας, το 1991. Τη Δευτέρα, 30 Ιανουαρίου του 2023 και ώρα 10:30, διθέσιο αεροσκάφος F4 Phantom 2 της 338 μοίρας της 117 πτέρυγας μάχης, που εκτελούσε εκπαιδευτική πτήση, κατέπεσε στη θαλάσσια περιοχή 25 ναυτικά μίλια νότια του αεροδρομίου Ανδραβίδας. Παρακαλώ τη μητέρα του Ευσταθίου Τσιτλακίδη να έρθει. Οφείλουμε έτσι να τιμήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Έχω να πω, με αγάπη τους γεννήσαμε, με αγάπη τους μεγαλώσαμε, με αγάπη τους κρατάμε κοντά μας. Αυτό. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και δεν ήρθατε από εδώ παρακάτω, ήρθατε από τον Ευρωκόπη. Σας ευχαριστώ. Ο υποσπιναγός Ίκαρος Μάριος Μιχαήλ Τουρούτσικας γεννήθηκε Τρίπολη το 1993. Τη Δευτέρα 30 Ιανουαρίου του 2023 και ώρα 10:30 διθέσιο αεροσκάφος F4 Phantom 2 της 338 μοίρας της 117 πτέρυγας μάχης, που εκτελούσε εκπαιδευτική πτήση, κατέπεσε στη θαλάσσια περιοχή 25 ναυτικά μίλια νότια του αεροδρομίου Ανδραβίδας. Παρακαλώ. Τη μητέρα του, Σταυρούλα Τουρούτσικα. Δύο λόγια για το παιδί της. Καλώς ορίσατε όλοι σας εδώ σήμερα. Ευχαριστώ τον κύριο Μπασαρά και όλους τους διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης που μας κάλεσαν σήμερα εδώ. Θα αναφερθώ στους ανθρώπους που δεν είναι μαζί μας και πάντα θα λείπουν και θα λείπουν. Στους ανθρώπους που είναι πολλοί, είναι και ήταν πολλοί, είναι και ήταν άριστοι, είναι και ήταν φτιαγμένοι από ένα ξεχωριστό μείγμα ουρανού και γης, ήταν και είναι οι άνθρωποι που πιστεύουν στο καθήκον και όχι στο ατομικό συμφέρον. Είναι οι άνθρωποι και ήταν οι άνθρωποι που πίστευαν και πιστεύουν
σε μια κοινωνία προσφοράς και όχι σε μια κοινωνία ατομικού συμφέροντος. Είναι οι άνθρωποι που πέθαναν και έδωσαν τη ζωή τους για την πατρίδα, για τα ιδανικά της πατρίδας μας και άλλοι για τον συνάνθρωπο και την καλύτερη καθημερινότητα των άλλων ανθρώπων. Εγώ θα αφιερώσω αυτή τη μέρα σε αυτούς τους ανθρώπους. Ένας τέτοιος άνθρωπος ήταν και ο γιος μου, υποσμηναγός Μάριος Μιχαήλ Τουρούτσικας, άνθρωπος της προσφοράς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα επίσης να αναφερθώ σε όλες μας, με αφορμή τη γιορτή της γυναίκας. Μένουμε δυνατές. Σεβόμαστε τον εαυτό μας, σεβόμαστε το άλλο φύλο. Διδάσκουμε στα παιδιά μας, σαν μανάδες και γιαγιές, τι σημαίνει θρησκεία, πατρίδα, οικογένεια, τι σημαίνει εργάζομαι και τι σημαίνει προσφέρω, χωρίς ατομικό συμφέρον. Επίσης, θα αναφερθώ και σε όλες εμάς που έχουμε χάσει τα παιδιά μας. Θα πω τι μπορεί να πει κανείς για ό,τι μας συμβαίνει. Δεν μπορεί να πει. Δεν μας καλύπτει κάποια λέξη. Το μόνο που μπορώ να μας πω είναι ότι αν οι ίδιοι μπορούσαν να μας μιλήσουν, θα μας έλεγαν μείνετε όρθιες, συμπαρασταθείτε η μία στην άλλη, είστε σημαντικές. Διδάχτε τα παιδιά σας και τα εγγόνια σας να δίνουν προσφορά, καθήκον, θρησκεία, πατρίδα και οικογένεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στις καρδιές όλων μας, κυρία Τουρούτσικα, και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Σμηναγός Υπτάμενος, Χρήστος Μουλάς, γεννήθηκε στην Αθήνα το 1989. Κατά τη διάρκεια διατεταγμένης πτήσεως την 3η 25 Ιουλίου 2023 και ώρα 14:52, το αεροσκάφος τύπου CL-215 της 335 μοίρας τακτικών μεταφορών της 112 πτέρυγας μάχης κατέπεσε και συνετρίβη κατά τη διάρκεια αεροπυρόσβεσης στον πλατανιστό Ευβοίας. Παρακαλώ, κυρία Μουλά. Η κυρία Μουλά φαίνεται βρήκε δυσκολίες σήμερα και δεν μπόρεσε να έρθει παρότι ήταν καλά προγραμματισμένη για να είναι εδώ. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Ναι, είναι κλειστό όλο το κέντρο. Σειρά έχει και όλα αυτά είναι επιλεγμένα με τη σειρά που έπεσαν τα παιδιά. Ο ανθιποσμηναγός Υπτάμενος Στεφανίδης Περικλής γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1996. Με καταγωγή από το Κιλκής, έζησε και μεγάλωσε στη Θεσσαλονίκη. Κατά τη διάρκεια διατεταγμένης πτήσεως την 3η 25 Ιουλίου 2023 και ώρα 14:52, το αεροσκάφος τύπου CL-215 της 335 μοίρας τακτικών μεταφορών της 112 πτέρυγας μάχης κατέπεσε και συνετρίβη κατά τη διάρκεια αεροπυρόσβεσης στον πλαστανιστό Ευβοίας. Παρακαλούμε. Διαβάζεις εσύ. Ναι. Ναι. Δεν μπόρεσαν να έρθουν η οικογένεια του Στεφανίδη, οπότε θα σας μεταφέρουμε εμείς κάποια γράμματα που μας έστειλαν. Από τη μητέρα του πρώτα. Και ξαφνικά έρχεται μια στιγμή στη ζωή σου που χάνεις ό,τι πολυτιμότερο έχεις, το παιδί σου, το γιο σου. Αυτόν που από την πρώτη στιγμή της ζωής του ήσουν κοντά του στα πρώτα λογάκια, στα πρώτα βήματα, στις αρρώστιες, στις χαρές, στις αγωνίες, στις εξετάσεις, στις βραβεύσεις, στις ορκομοσίες. Αυτόν που καμάρωνες και που σε έκανε περήφανη για τη στάση που κράτησε στη ζωή του. Έζησε με αξίες ιδανικά, αξιοπρέπεια, πραγματοποίησε τους στόχους του και έγινε αυτό που τόσο πολύ ήθελε, Ίκαρος. Ο γιος μου είναι ο Περικλής Στεφανίδης, ανθιποσμηναγός. Πέταξε στις φωτιές στην Κάριστο και από εκεί στην αιωνιότητα. Αθάνατος. Έφυγες νωρίς ξαφνικά, χωρίς να προλάβω να σου πω αντίο. Θέλετε το διαβάσεις. Επίσης, έγραψε κάτι και η σύζυγός του.
Ο άντρας μου ήταν, είναι και θα είναι ο Επαμεινώντας Κωστέας. Ο νόντας μου, ο νόντας όλων, γιατί ήταν παρόν για όλους, για όποιον χρειαζόταν την παραμικρή βοήθεια. Ο νόντας, για όσους είχαν την τιμή να το γνωρίσουν, ήταν ένας εξαιρετικός, ένας χαρισματικός, αυθεντικός, καλόκαρδος, δοτικός, μα πάνω απ' όλα άνθρωπος, με ό,τι συνεπάγεται η έννοια αυτής της λέξης. Ακόμα κι αν ήξερα το τέλος πριν από 20 χρόνια που τον γνώρισα, τον αγάπησα και μπήκε στη ζωή μου, πάλι εκείνον θα επέλεγα. Γιατί αυτά που έζησα εγώ με τον νόντα μου για 20 χρόνια, κάποιοι άλλοι δεν τα ζουν μια ζωή ολόκληρη μαζί. Ο νόντας ήρθε σε αυτόν τον κόσμο για να προσφέρει στους άλλους, για να βοηθάει, να συμπαραστέκεται, να συμμερίζεται. Θα μπορούσα να γεμίσω σελίδες με τα χαρίσματά του, όχι μόνο εγώ, αλλά όσοι τον γνώριζαν. Ήρθε όμως σε αυτή τη ζωή για λίγο, γιατί όπως λέει και ο πατέρας του, τον θέλαμε κι άλλο κοντά μας. Τον θέλαμε λίγο παραπάνω. Λείπει πολύ από όλους μας, μα περισσότερο στο γιο του και την κόρη του, στα παιδάκια του που έμειναν πίσω και τον περιμένουν ακόμα να γυρίσει και να τα σφίξει στην αγκαλιά του, στη μεγάλη του αγκαλιά, και πάντα θα τον περιμένουν. Όλοι τον περιμένουμε. Άραγε θα ξανασυναντήσουμε τους ανθρώπους μας που αγαπήσαμε τόσο σε αυτή τη ζωή, τους ανθρώπους που μαζί με αυτούς έφυγε και ένα κομμάτι δικό μας. Ελπίζουμε και προσευχόμαστε. Και η Ειρήνη Κωστέα και η μάνα Σταυρούλα Κωστέα ήθελαν πολύ, μα πάρα πολύ, να είναι εδώ, αλλά δεν βρήκαν ακόμα την δύναμη και σας ευχαριστούν που είστε εδώ. Η επισμηναγός υγειονομικού Ευαγγελία Ανδρεαδάκη γεννήθηκε στο Χολαργό Αττικής το 1983. Αποτελώντας μέρος της ελληνικής ανθρωπιστικής αποστολής στη Λιβύη, είχε μεταβεί στην περιοχή για να προσφέρει βοήθεια στην πληττόμενη από την κακοκαιρία Ντάνιελ αφρικανική πόλη Ντέρνα. Έχασε τη ζωή της μαζί με 4 ακόμα Έλληνες. Παρακαλούμε, κυρία Ανδρεαδάκη, 2 λόγια για το παιδί σας. Καλησπέρα σας. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους εσάς για τη τιμή που κάνετε στις μητέρες εδώ σήμερα και τους συγγενείς των ανθρώπων που έχουν φύγει από κοντά μας. Η Εύη μου ήταν και είναι ένα πλάσμα φωτεινό. Ένα πλάσμα που όπου περνούσε γέμιζε με φως το χώρο όλο. Τυψούσε για μάθηση. Στα λίγα χρόνια που ήταν εδώ κοντά μας, ήταν άπειρα τα μεταπτυχιακά, οι επιμορφώσεις που είχε τα πτυχία. Μοιαζόταν και ενδιαφερόταν για τον άνθρωπο, η κεφαλαία. Το παιδί μου δεν πρόλαβα να το χαρώ. Δεν πρόλαβε να χαρεί τη ζωή του. Είχαμε μια συγκλονιστική απώλεια στην οικογένεια. Έφυγε ένα πλάσμα το οποίο θα έδινε κάτι σε αυτόν τον κόσμο. Θα άφηνε κάτι πίσω του. Όπως και όλα τα παιδιά που έφυγαν τόσο νωρίς. Το μόνο που με κρατάει είναι αυτό που μου δίνει δύναμη για να μπορέσω να ζήσω εγώ και ο πατέρας της, για να μπορώ να τιμώ αυτό το παιδί το οποίο με ευλόγησε ο Θεός να γεννήσω. Γιατί ήταν και είναι για μένα από τα σπάνια τα παιδιά που έχουν περάσει σε αυτόν τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μπορώ να μιλήσω. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς θα μιλήσετε και φτάνει αυτή η δύναμη που βρήκατε και αυτό το θάρρος και την αξιοπρέπεια που διδάσκετε όταν χάσατε γιο, κόρη και θείο τους αδερφό του πατέρα υπτάμινο. Είστε πολύ μεγάλη κυρία και πολύ δυνατή.
Ο επισμηναγός Επαμεινώντας Κωστέας γεννήθηκε στη Μεγάλη Μαντίνια του Δήμου Δυτικής Μάνης την Τετάρτη 27 Δεκεμβρίου 2023. Ορίστε. Αλλά την ιστορία μας όχι, διαβάστε την ιστορία. Και τον κύριο για τον Κωστέα. Παραλείψαμε να πούμε το βιογραφικό του Επαμεινώντα Κωστέα. Ο επισμηναγός, διαβάσαμε από τους δικούς του τα γράμματα πρώτα. Ο επισμηναγός Επαμεινώντας Κωστέας γεννήθηκε στη Μεγάλη Μαντινία του Δήμου Δυτικής Μάνης την Τετάρτη 27 Δεκεμβρίου 2023, αεροσκάφος τύπου TAF 2Ε της 363 μοίρας εκπαίδευσης αέρος, της 120 πτέρυγας εκπαίδευσης αέρος, κατέπεσε κατά τη διάρκεια εκπαιδευτικής πτήσης μισό ναυτικό μίλι βορειοδυτικά του αεροδρομίου της Καλαμάτας. Στο σώμα της αστυνομίας τώρα. Ο 39χρονος υπαρχιφύλακας Γιώργος Λιγερίδης των επίλεκτων μονάδων της Ελλάς με καταγωγή από το Δημητρή Τσισερών έφυγε από τη ζωή την Τετάρτη 27 Δεκεμβρίου 2023 ύστερα από δολοφονική επίθεση με ναυτική φωτοβολίδα κατά τη διάρκεια επεισοδίων έξω από το κλειστό γυμναστήριο Μελίνα Μερκούρη στο Ρέντι, μετά από περίπου 20 μέρες νοσηλείας. Η φωτοβολίδα είχε χτυπήσει τον αστυνομικό στην αρτηρία του αριστερού ποδιού στις 7 Δεκεμβρίου του 2023. Παρακαλώ, ο λόγος την κυρία Λιγερίδη, στη μητέρα του. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ τη τιμή που μου κάνετε και που μου δίνετε την ευκαιρία να εκφράσω λίγα λόγια από καρδιάς για το λατρεμένο μου παιδί, αρχιφύλακα Λιγερίδη Γεώργιο, που δολοφονήθηκε στο γήπεδο του Ρέντι. Ο Γιώργος μου γεννήθηκε 26 Δεκεμβρίου του 1992. Ήρθε στη ζωή μας σαν χριστουγεννιάτικο δώρο. Γεννήθηκε μόλις 1 κιλό. Μαχητής από τότε να κρατηθεί στη ζωή. Ήταν όμως γερός και τα κατάφερε. Έγινε ένα δυνατό, χαμογελαστό και χαρισματικό αγόρι. Οι επιδόσεις του στο σχολείο ήταν πάντα άριστες. Το ίδιο και στις πολεμικές τέχνες. Απέκτησε μουσική παιδεία και μέσα από το μπουζούκι του λάτρεψε το ρεμπέτικο. Πάντα δραστήριος, ευγενικός, προσπαθούσε να κάνει τους άλλους να συμμετέχουν στις δραστηριότητες του. Ένας γιος που κάθε γονιός θα ήθελε, ο καλύτερος αδερφός για την αδερφή του, ένας φίλος που ο καθένας θα ήθελε να έχει. Ο Γιώργος έδωσε πανελλήνιες και εισήχθη στην αστυνομία με πολύ υψηλή βαθμολογία. Σκοπός του έγινε να υπηρετήσει τους νόμους και το Σύνταγμα, έτσι ώστε να εξασφαλιστεί η κοινωνική ευημερία και η κοινωνική ειρήνη. Με συγχωρείτε. Γι' αυτό και επιλέχθηκε να υπηρετήσει στην υποδιεύθυνση αποκατάστασης τάξης και συγκεκριμένα στην αγαπημένη του δημιουργία Α535. Στην υπηρεσία αυτή ανδρώθηκε, εκπαιδεύτηκε, έγινε ένας άρτιος επαγγελματίας αστυνομικός των ειδικών αστυνομικών δυνάμεων. Προτεραιότητά του έγινε η διαφύλαξη των δημοκρατικών αξιών, καθώς και η υπεράσπιση των εθνικών συνόρων με τη μαχητική του παρουσία στις καστανιές του Εύρου. Δυστυχώς όμως η οπαδική βία του έκοψε το νήμα της ζωής.
Δολοφονήθηκε από ναυτική φωτοβολίδα που κάποιος χούλιγκαν πέταξε. Πόσο άδικο για έναν αστυνομικό που φεύγει από το σπίτι του για να μας προστατέψει, που βάζει το σώμα του ασπίδα για τη δική μας ασφάλεια. Είμαι και θα παραμείνω υπερήφανη για αυτόν σε όλη μου τη ζωή. Καλό σου ταξίδι, λατρεμένο μου παιδί, και όσο ζω και αναπνέω δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Ο αρχιφύλακας Λιγκερίδης Γεώργιος πέθανε εν ώρα υπηρεσίας και ένεκα αυτής και για πάντα θα είναι ένας ήρωας, αθάνατος. Και το ψυχοσάββατο αφιερωμένο μάλιστα στους πεσόντες αστυνομικούς. Οπότε είναι σημαντικό που είμαστε σήμερα εδώ. Η αστυνομία όμως έχασε και άλλο παιδί το 2023, άδικα πάντα. Ο 29χρονος αστυνομικός της ομάδας Δίας Χρήστος Κουρουνιώτης έχασε τη ζωή τα ξημερώματα τη Δευτέρα 18 Δεκάτου του 2023 σε καταδίωξη στην Εθνική Οδό Αθηνών Κορίνθου μετά από σήμα για κλοπή αυτοκινήτου από την Νίκαια Αττικής. Ο οδηγός του κλεμμένου οχήματος ήταν 20χρονος Ρωμά από την περιοχή της Νίκαιας. Κυρία Κουρουνιώτη, παρακαλούμε, δύο λόγια κι εσείς. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Δεν έχω πολλά να πω. Δεν αξίζει, δηλαδή νομίζω ότι και να πω, εκεί που τα λέμε δεν τα πούμε. Το μόνο που έχω να πω είναι στο παιδί μου ότι μας λείπει. Μας λείπει και το χαμόγελό του. Αυτό πάνω απ' όλα. Γιατί για να βγει προς τα έξω αυτό το χαμόγελο πάει να πει ότι ήταν ένα παιδί, δεν μπορώ να το περιγράψω βέβαια με λόγια, ένα παιδί αυθεντικός Έλληνας. Είμαι πάρα πολύ περήφανη για σένα, παιδί μου, και για όλα τα παιδιά του κόσμου. Είσαι αθάνατος, όπως όλα τα παιδιά του κόσμου είναι αθάνατα. Και εύχομαι να μην συμβούν άλλα πιο πέρα, ας πούμε, στη ζωή, σε άλλα παιδιά αυτά που γίνονται τώρα. Κάπως να διορθωθεί λίγο η κατάσταση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μιλώντας για τον αγώνα που η κάθε μία από αυτές τις γυναίκες δίνει καθημερινά για να ξεπεράσει την προσωπική της απώλεια, να ξεπεράσει τη μάχη που χάθηκε, υπάρχουν και εκείνες οι γυναίκες που αγωνίζονται σιωπηλά για να κερδίσουν τη μάχη για τη ζωή. Για την ακρίβεια, εκείνες οι γυναίκες που έχουν εντάξει αυτόν τον σιωπηλό αγώνα για τη ζωή τους, μέσα σε όλη την καθημερινότητα και σε όλους αυτούς τους ρόλους που καλούνται να ανταποκριθούν για τους άλλους. Σας παρακαλώ να υποδεχθούμε όλοι μαζί την κυρία Μαρία Πολύζου, η οποία θα μας δώσει τη δική της εκδοχή καθημερινού αγώνα, της γυναίκας που παλεύει με την ασθένεια και προσπαθεί να την κερδίσει σε όλες τις μικρές και μεγάλες καθημερινές μάχες. Πρώτο της μαραθώνιο σε ηλικία μόλις 18 ετών και έκτοτε αφοσιώθηκε με πάθος στην απόσταση των 42.195 μέτρων. Από το 1998 είναι κάτοχος του πανελληνίου ρεκόρ, ενώ υπήρξε και η πρώτη Ελληνίδα μαραθωνοδρόμος που συμμετείχε σε Ολυμπιακούς Αγώνες. Διετέλεσε διευθύντρια του Μουσείου του Μαραθωνίου, ενώ δεν έπαψε να αναζητά διαρκώς μεγαλύτερες προκλήσεις. Το 2010 έτρεξε 524 χιλιόμετρα σε 7 ημέρες, ακολουθώντας τα χνάρια του Φιδιππίδη από την Αθήνα στη Σπάρτη και από τη Σπάρτη ως το Μαραθώνα. Είναι ιδρύτρια του Marathon Team Greece, της προπονητικής ομάδας, μέσω της οποίας μοιράζεται καθημερινά τα μυστικά των δρόμων αντοχής με αθλητές κάθε επίπεδου και ηλικίας. Η κυρία Πολύζου θα μας πει τη δική της ιστορία. Τι να σας πω τώρα. Δεν περίμενα αυτή τη μέρα. Πραγματικά είναι λίγο
δύσκολο να αρθρώσεις λέξεις. Οι λέξεις είναι φτωχές για να πεις και να βγάλεις μπροστά έξω αυτό που νιώθει η ψυχή μου και αυτό που νιώθουν οι ψυχές όλων μας αυτή τη στιγμή και βεβαίως τις ψυχές του έθνους μας. Θα σας μιλήσω όμως ως αθλήτρια, πρωταθλήτρια, ως γυναίκα η οποία τιμούσα το εθνόσημο. Υπηρέτησα την πατρίδα από την πλευρά του αθλητισμού επί 20 συναπτά έτη ως πρωταθλήτρια Ελλάδος στον μαραθώνιο, τιμώντας το εθνόσημο. Ξέρετε, όταν φοράς το εθνόσημο, δεν είσαι το όνομα, π.χ. Μαρία Πολύζου, είμαι και είμαστε η Ελλάδα όλοι. Έτσι, το 1990 έτρεξα στον μαραθώνιο δρόμο στους Βαλκανικούς Αγώνες. 1990, φανταστείτε λίγο, ο αγώνας έγινε μέσα στην Κωνσταντινούπολη. Το λέω αυτό διότι καταλαβαίνετε και είστε και στρατιωτικοί εδώ, καταλαβαίνετε εκείνα τα χρόνια τι σήμαινε για τη χώρα μας και τις σχέσεις των δύο λαών μία Ελληνίδα να τρέχει και να αγωνίζεται μέσα στην Κωνσταντινούπολη. Θυμάμαι, ο αγώνας ξεκίνησε με καταραχτώδη βροχή και στη γέφυρα του Βοσπόρου άρχισε να πέφτει ένα δυνατό χαλάζι. Χαλάζι, όταν λέμε χαλάζι, χαλάζι. Δεν μπορούσα, έβαζα μόνο τα χέρια μου εδώ μπροστά προκειμένου να προστατεύω το σώμα μου και το κεφάλι να καλύπτεται για να μην πονάει το σώμα μου. Είχα γίνει θηρίο ανήμερο. Ξέρετε, εκείνη τη στιγμή, ακόμα και να πέθαινα, δεν θα καταλάβαινα τίποτα. Ήταν τόσο μεγάλο το πάθος μου για αυτό το εθνόσημο, για αυτή την Ελλάδα που κουβαλάμε όλοι μέσα μας, που δεν καταλάβαινα τίποτα. Στο 38ο χιλιόμετρο πέρασα από ένα τουρκικό παζάρι. Ξέρετε πώς είναι τα παζάρια στην Κωνσταντινούπολη, όπως είναι μια λαϊκή. Και έλεγα, είναι δυνατόν να έχουν βάλει εδώ τον μαραθώνιο να περνάει μέσα από μια λαϊκή αγορά? Κι όμως πέρασα μέσα από εκεί. Αριστερά μου και δεξιά μου είχα δύο αστυνομικούς Τούρκους, οι οποίοι με προστάτευαν από όλα αυτά τα γιουχαίσματα των Τούρκων, οι οποίοι επειδή φορούσα το εθνόσημο, με έφτυναν, με έβριζαν, δεν ξέρω καν τι έλεγαν, αλλά ούτε και με ενδιέφεραν. Κατάφερα λοιπόν με όλα αυτά και με άλλα που δεν θα τα πω αυτή τη στιγμή να τερματίσω στο στάδιο της Κωνσταντινούπολης νικήτρια. Να σηκώσω αυτή την ελληνική σημαία και να ακουστεί ο εθνικός ύμνος. Γιατί αυτές οι στιγμές, ακόμα και να πεθάνεις εκείνη τη στιγμή, είναι η στιγμή η μέγιστη. Είναι η ένδοξη στιγμή. Αυτές τις στιγμές αυτά τα παιδιά τις ζούσαν έντονες. Όταν υπηρετείς την πατρίδα, είναι πραγματικά το κάτι παραπάνω από όλους εμάς τους κοινούς θνητούς που λέμε, οι υπόλοιποι. Το 2010 αποφάσισα ως Ελληνίδα να τιμήσω την επέτειο της μάχης του Μαραθώνα, 2.500 χρόνια μετά. 2.500 χρόνια μετά αποφάσισα να πάω μια διαδρομή Αθήνα, Σπάρτη, Σπάρτη, Αθήνα, τη διαδρομή του μεροδρόμου Φιδιππίδη, αλλά ήθελα να κάνω κι άλλα 40 χιλιόμετρα, να πάω 524 χιλιόμετρα σύνολο για να προσκυνήσω στη σωρό των 192 Αθηναίων μαραθωνομάχων, για να τιμήσω την επέτειο της μάχης του Μαραθώνα, κάτι που δεν μου το επέβαλε κανείς. Απλά θεώρησα χρέος ως Ελληνίδα και ως πρωταθλήτρια που υπηρετώ τον αθλητισμό, τι να κάνω για να τιμήσω τη μάχη του Μαραθώνα, και αποφάσισα να το κάνω. Είχα μια κόρη 10 ετών, οπότε καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό που θα σας πω αυτή τη στιγμή. Το μόνη μου σκέψη δεν ήταν η ύπαρξη της ζωής μου και αν θα τα βγάλω πέρα, διότι ο αγώνας έγινε την εβδομάδα καύσωνα του καλοκαιριού του 2010, ξεκινώντας 26 Ιουλίου με 42 βαθμούς Κελσίου, στην πορεία 45-47, και εγώ προχωρούσα και είπα κάποια στιγμή, ήταν η επιτάς. Και αν πέθαινα εκείνη τη στιγμή, θα ήταν ο πιο ένδοξο στιγμή της ζωής μου. Το πιο ένδοξο θάνατος που μπορούμε να περιμένουμε εμείς οι άνθρωποι.
Έτσι ήταν τα παιδιά σας. Περήφανα. Και λύγησα κάποια στιγμή, γιατί 3 μέρες πριν να τερματίσω τα 524 χιλιόμετρα τρέχα 2 μαραθώνιους την ημέρα. Με αυτές τις θερμοκρασίες. Ένα γυναικείο σώμα. Ένα σώμα που όλοι έλεγαν ότι δεν υπάρχει περίπτωση να το βγάλεις, αυτό είναι απλά αυτοκτονία. Και όμως προχωρούσα. Και έλεγα δεν είμαι σώμα, είμαι ψυχή. Και με πίστη στο Θεό προχωρούσα. Και έλεγα, αν είναι να τερματίσω στον τύβο του μαραθώνα, θα τερματίσω είτε με σώμα και ψυχή, είτε μόνο με ψυχή. Και πάλι περήφανη θα ήμουνα. Και πάλι περήφανα. 3 μέρες πριν, περίπου γύρω στα 250 χιλιόμετρα, 240 χιλιόμετρα πριν να φτάσω στον τύβο του μαραθώνα, είχα σοβαρά προβλήματα υγείας, το φαντάζεστε. Τι άλλο να πούμε δηλαδή, πήγα να πεθάνω από καρδιακή ανακοπή. Την ένιωσα. Την ένιωσα. Και εκείνη τη στιγμή αστιχτωδώς σήκωσα το τηλέφωνο και πήρα την κόρη μου. Ήταν στο χωριό. Την είχα ενημερώσει νωρίτερα και της είχα πει, αγάπη λένε την κόρη μου, θέλω να κάνω αυτή την διαδρομή. Δεν μπορούσα να καταλάβει όλη αυτή την ιστορία, της την εξήγησα όσο μπορούσα να την καταλάβει ένα παιδί 10 ετών. Της είπα λοιπόν ότι θέλω να την κάνω για να τιμήσω τη μάχη του μαραθώνα και την Ελλάδα μας. Μπορώ, παιδί μου? Πολύ αυθόρμητα η κόρη μου είπε, ναι μαμά μπορείς. Δεν της μετέφερα καθόλου το αίσθημα του κινδύνου που μπορούσα να έχω. Άλλωστε δεν χρειαζόταν. Την απόφαση την είχα πάρει, απλά μου έδωσε δύναμη. Εκείνη την Πέμπτη λοιπόν, κοντά στα 240 χιλιόμετρα πριν τερματίσω, όταν ένιωσα αυτή την πια το τη σβήνω, σήκωσα το τηλέφωνο. Το μόνο για 5 δευτερόλεπτα της είπα, αγάπη, θέλω να είσαι περήφανη για μένα και για την Ελλάδα μας. Και το κλείσα. Και από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα τα άφησα στο Θεό. Τίποτα άλλο. Έτσι ακριβώς έγινε. Βγήκα από το αυτοκινούμενο που βρισκόμουν, διότι αυτά γινόντουσαν σε διάφορα ετάπη, 2 μαραθώνια ανά την ημέρα, και είπα, αν είναι να πεθάνω, θα πεθάνω στον δρόμο και όχι περιμένοντας. Για καλή μου τύχη Θεός εγώ πάντα το λέω, γιατί εκεί τα βάζω όλα, χρειάστηκε να πάρω μια ασπιρίνη και αυτή λίγο με βοήθησε να ξεμπλοκάρει όλο το σύστημα και να τη γλιτώσω, να τη σκαπουλάρω τελικά. Και στο τέλος σιγά σιγά άρχισα να λέω μέσα μου, δεν είμαι σώμα, είμαι ψυχή. Δεν είστε σώμα, είστε ψυχές. Και κατάφερα να τερματίσω στον τύβο του μαραθώνα 524 χιλιόμετρα με σώμα και ψυχή αυτή τη φορά. Και αν πέθαινα στον δρόμο δεν πειράζει, για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα μας. Τι είπατε? Μια φορά κανείς πεθαίνει. Έτσι ακριβώς, έτσι κάπως έτσι το είπα. Στην Ελλάδα να πεθάνουμε θεία ή χάρη. Μια φορά κανείς πεθαίνει. Μπράβο σας. Έτσι λοιπόν, αυτό που θέλω να σας μεταφέρω σήμερα, καταρχάς να σας πω ότι πριν λίγο καιρό, κάνα 2 χρόνια πριν, τελείωσα και τον καρκίνο. Ωραίο και αυτό. Το λέω και αυτό γιατί εδώ δεν μιλάμε για μετάλλια, αποστάσεις και τέτοια, μιλάμε για την ίδια την ύπαρξη της ζωής. Είμαστε πολύ δυνατές. Τέλειωσε και αυτό ο μαραθώνιος. Και είμαι εδώ, απέναντί σας, να σας πω ότι αυτό το πόνο της ψυχής σας, αυτά τα δάκρυα, να τα κάνετε περηφάνεια, που το ξέρω ότι τα έχετε, να τα κάνετε ελπίδα στη νέα γενιά. Γιατί και αυτό το 524 τα αφιέρωσα για την Ελλάδα μας, την οικογένεια, τη δημοκρατία και την ελευθερία. Έχετε αποστολή αυτή τη στιγμή και σας την έχουν δώσει τα ίδια σας τα παιδιά. Αποστολή να σηκώνετε σημαίες και να μεταφέρετε τα δικά τους μηνύματα. Γι' αυτό, όσο και αν δύσκολο και σας είναι, θέλω να σας βλέπω να χαμογελάτε περήφανα για αυτά τα παλικάρια και για αυτά τα κορίτσια που φύγανε. Προσκυνώ μπροστά σας. Είναι δύσκολη σήμερα η μέρα. Η κυρία Πολύζου τα κατάφερε και μας έκανε να χαμογελάσουμε. Σκεπτόμουν αν κάναμε καλά. Κάναμε καλά. Που κλάψαμε και συγκινηθήκαμε σήμερα. Και κλάψαμε. Και χαρήκαμε. Και χαρήκαμε. Και ζήσαμε. Χαρήκαμε που σας είδαμε και χαιρόμαστε. Γιατί
είναι σε ένα άλλο δωμάτιο και μας ακούνε και μας βλέπουν τώρα. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε, κύριε Πρόεδρε, την απονομή των αναμνηστικών, των τιμητικών. Και αν μπορώ να σας βοηθήσω, να καλέσουμε την κυρία Τσιχλακίδη και τον Υπουργό κύριο Στεφανή να επιδώσει το αναμνηστικό. Να ετοιμάζεται η κυρία Τορούτσικα. Γυρίστε μπροστά. Η επόμενη είναι Στεφανίδη, δεν είναι. Η κυρία Ανδριαδάκη. Την απονομή θα κάνει ο πτέραρχος κύριος Καρλάτος. Ο πτέραρχος κύριος Καρλάτος. Παρακαλώ να το τεχνικό ως ένδειξη αναγνώρισης της προσφοράς που επιτρέψατε στις χώρες σας να καταταγεί στο σώμα σωμάτων να είστε σίγουροι ότι η θυσία της χώρας σας όπως περήφανο είμαστε όλοι τις συνάδελφοι και όσοι έρχονται και έχουμε και πανάτα. Ο εκπρόσωπος του αρχηγού ΓΕΑ, ο ταξιάρχος, ο κύριος Χριστοφιλόπουλος, ήταν να επιδώσει το βραβείο για την κυρία Μουλά που δεν είναι σήμερα, δεν ήρθε για λόγους ανωτέρας βίας. Το έχουμε εδώ, κύριε ταξιάρχη. Θα το αποστείλουμε κανονικά, θα το αποστείλουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επίσης και η κυρία μητέρα και σύζυγος Κωστέα δεν είναι σήμερα εδώ, θα το στείλουμε κανονικά. Ο επόμενος να ετοιμάζεται η κυρία Λιγκερίδη, θα το επιδώσουν το αναμνηστικό ο Υπουργός κύριος Στεφανής μαζί με τον καθηγητή του, τον κύριο Χρήστου. Και ο κύριος Χρήστο να έρθει για την επίδοση για την κυρία Λιγκερίδη. Να την κύριε καθηγητά. Στρατηγία μου κάνει. Πολύ χαίρομαι σας λέω να είστε πάντα λίγο. Συγγνώμη, λίγο πιο πίσω. Κύριε καθηγητά, θα δώσετε εσείς το μαθητή σας. Εγώ αυτά που είχα να πω τα είπα στην κυρία, οπότε θα δώσετε εσείς το μαθητή σας. Σήκω λίγο και κάθεστε δίπλα μου. Εδώ και τράβα τις φωτογραφίες. Ναι, υπάρχουν.
ετοιμάζεται η κυρία Κουρουνιώτη. Τρέπομαι, δεν είμαι επαγγελματία. Είμαι απλά μέλος φίλου. Η κυρία Κουρουνιώτη να έρθει, παρακαλώ. Ναι, τον κύριο Τόρβα να επιδώσει, το στρατηγό Τόρβα. Με τη συνέχεια, ναι. Παρακαλώ τον κύριο ταξίαρχο για μια συλλογική φωτογραφία. Ναι. Εσείς. Δεν χρειάζεται. Και για την επίδοση, την κυρία Βίκη Φλέσσα για την επίδοση. Τρέχετε ακόμα, κυρία μου. Φαίνεται. Φωτογραφία βγάζετε, την κυρία Τσαροπούλου. Ήταν ο κύριος Κατελούζος, αλλά δυστυχώς δεν έχει έρθει η κυρία Τσαροπούλου. Και last but not least, η κυρία Φλέσσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μπασαρά. Είναι η ευαρέσκειά μας. Έβαλες πολύ πλάτη. Σε παρακολουθούμε, είσαι μια πρώτα Ελληνίδα, τη μεγάλη. Είσαι μια ορθόδοξη χριστιανή και πραγματική. Είσαι μια κλασική φιλόλογος και τέτοια που θέλαμε και είχαμε και εμείς στα χρόνια του γυμνασίου. Έχετε πολλά να προσφέρετε ακόμα. Πραγματικά έχετε πολλά και μέσα και έξω και να το κάνετε. Στο κέντρο Αριστείας Ακρόπολης σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εδώ ολοκληρώνεται το μικρό τελετουργικό της ημέρας. Θα συνεχίσουμε την εκδήλωσή μας με τη συναισθίαση και θα υψώσουμε όλοι μαζί το ποτήρι μας για την ευχή οι δικοί μας άνθρωποι να βρίσκονται σε ένα καλύτερο κόσμο. Γνωρίζοντας ότι είναι πάντα στο μυαλό μας και στην ψυχή μας και ότι θα είναι για πάντα αθάνατοι επειδή ζουν στις καρδιές μας. Αιωνία του η μνήμη. Αθάνατοι. Θερμά όλες τις μητέρες των παιδιών που χάθηκαν. Να ευχαριστήσω θερμά τον στρατηγό Τόρβα που έβαλε πλάτη ποιητική. Να ευχαριστήσω θερμά την Βίκη που περπάτησε πολύ σήμερα για να έρθει εδώ. Τέλος, να ευχαριστήσω θερμά και την Λίνα που την επιστράτευσα την τελευταία στιγμή. Είχαμε μια δύσκολη, μεγάλη, αλλά ωραία μέρα. Η κυρία Τουρούτσικα είπε κάτι. Είναι ο πόνος, κύριε Μπασαρά, που σε κάνει δυστυχώς ακόμα καλύτερο άνθρωπο και το πιστεύω
και το συμμερίζουμε αυτό. Να απολαύσετε, έχουμε ένα πολύ καλό μενού, να το απολαύσετε. Σας ευχαριστούμε όλους. Παρακαλώ. Ενός λεπτού συγγύη. Ναι. Τους αξίζουν πολύ περισσότερα. Αθάνατα. Η Παναγία μας να τους έχει στην αγκαλιά της για πάντα.